Ναι, με το που ανοίξει ξεκινήστε. Όχι, μαμά άνοιξε. Μέσα, πάτε μέσα. Να ζήσεις γιαγιά και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, κάτω να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να σοφός. Μπράβο! Να τα εκατοστήσεις! 9 δεκάρικα. Εδώ λες και το 9, γίνεσαι 9 χρονών, να τα εκατοστήσεις. Χρόνια πολλά. Να ζήσεις, να μας χαίρεσαι. Να χαίρεσαι τα παιδιά, στα εγγόνια, στα δισέγγωνα. Να είσαι καλά. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά! Να τα χιλιάσεις! Με υγεία! Να χιλιάσει. Γερουσία κοπέλα. Μητάει κοπέλα. Γερουσία, τι να κάνεις. Έτσι εδώ. Τα νιάτα με τα γερατιά, έτσι, μαζί. Θα σας βγάλω κι εγώ. Η Γιούλα και η Φανή δεν είμαστε πολύ ακόμα. Και την τούρτα να πάρετε. Α, κρατήστε και θέλετε να κρατάτε και την τούρτα.